μέρες ένα ισχυρό μπλοκ εντός του Συμβουλίου Ασφαλείας με επικεφαλής τους Αμερικανούς ανέτρεψε τα σχέδια των Βρετανών. Ναι, Μιχάλη, καλησπέρα. Έχει ενδιαφέρον το γεγονός ότι οι Βρετανοί έχασαν για δεύτερη φορά μέσα σε μία εβδομάδα στο Συμβούλιο Ασφαλείας σε ό,τι αφορά την Κύπρο και έχει ιδιαίτερη σημασία η στάση των ΗΠΑ. Στήριξαν την Κυπριακή Δημοκρατία ξανά μέσα σε 8 μέρες. Είχε προηγηθεί, όπως θυμάσαι, η παρέμβαση του Υπουργού Εξωτερικών, του Άντονι Μπλίνκεν, και η απέτησή του να αποσύρει η κατοχική Τουρκία τα νέα τετελεσμένα στην Αμόχωστο. Σήμερα υιοθετήθηκε το ψήφισμα 2587, με το οποίο ανανεώνεται η θητεία της ειρηνευτικής δύναμης. Και σύμφωνα με πληροφορίες, με τη βοήθεια της Αμερικής, της Κίνας, της Ιρλανδίας και της Ινδίας, αλλά και όλων των χωρών, έγιναν δεκτά όλα τα θέματα που έθεσε η Κυπριακή κυβέρνηση. Όπως πληροφορηθήκαμε, οι 14 από τις 15 χώρες, πλην βεβαίως της Βρετανίας, υποστήριξαν το νέο κείμενο. Υποστήριξαν τη βάση της λύσης, όπως προνοούν τα ψηφίσματα του Συμβουλίου Ασφαλείας, άρα απορρίπτεται και η τουρκική διχοτομική πρόταση για τα δύο κράτη. Και επίσης υποστήριξαν τη θέση για την Αμόχωστο, η οποία θέση απαιτεί την απόσυρση των αποφάσεων που ανακοίνωσαν το ψευδοκράτος και η Τουρκία κατά την παράνομη επίσκεψη του Ερντογάν στην κατεχόμενη Κύπρο. Να πούμε επίσης ότι ο μόνιμος αντιπρόσωπος της Κύπρου στα Ηνωμένα Έθνη ευχαρίστησε ήδη το Συμβούλιο Ασφαλείας για την ανανέωση της θητείας. Ευχαρίστησε για την ομαλή ανανέωση της εντολής και τον Αντώνιο Κουτέρες και τους συνεργάτες του, που βεβαίως δεν θεωρώ ότι παίζουν καλό ρόλο, και ευχαρίστησε και τις χώρες που ενισχύουν οικονομικά την ειρηνευτική δύναμη. Ο Κύπριος πρέσβης είπε ότι η Λευκοσία θεωρεί ότι η παρουσία της UNFICIP είναι αναντικατάστατη για όσο παραμένει το status quo και το 1/3 της χώρας παραμένει υποκατοχή. Μια κατάσταση, όπως είπε, που αποτελεί σοβαρή απειλή στην ειρήνη και τη σταθερότητα, Μιχάλη. Πάντως, Μιχάλη, επειδή έκανες αναφορά στο Γενικό Γραμματέα, όλο αυτό το παρασκήνιο των τελευταίων ημερών ενδεχομένως να είναι και μια απάντηση προς τον Αντώνιο Κουτέρες ότι ο κύκλος δεν τετραγωνίζεται. Λοιπόν, σε ένα άλλο θέμα, προκαλεί εκνευρισμό στην Άγκυρα και η σημερινή ισχυρή παρέμβαση των Αμερικανών στο θέμα της θεολογικής σχολής της Χάλκης. Λένε στους Τούρκους, ανοίξτε τη Χάλκη. Μιχάλη, και αντέδρασαν αμέσως, ξέρεις, και πέριψαν την ευθύνη στον Οικουμενικό Πατριάρχη ότι δεν ανοίγει η σχολή, ενώ δεν είναι αλήθεια. Πάντως, αν μου επιτρέπεις, δεν γνωρίζω, όπως ξέρουν, ότι σας σήμερα πριν 50 χρόνια οι Τούρκοι έκλεισαν τη θεολογική σχολή, αλλά προκάλεσε μεγάλη εντύπωση ότι αυτή τη μαύρη επέτειο τη θυμήθηκαν σήμερα οι Αμερικανοί, οι οποίοι εξέδωσαν ανακοίνωση χωρίς να υποβληθεί καν ερώτηση. Η ανακοίνωση υπογράφεται από τον εκπρόσωπο του State Department, τον κύριο Price, και όπως καταλαβαίνει ο καθένας, πρόκειται για μια ακόμη απόδειξη της προβληματικής σχέσης της Αμερικής με την Τουρκία. Και προκάλεσε επίσης εντύπωση, Μιχάλη, και ένα άρθρο του γνωστού αρθρογράφου του Μάικλ Ρούμπιν, τον οποίο ακούν πολύ στην Ουάσιγκτον, ο οποίος γράφει ότι η Τουρκία είναι ένα υπεριαλιστικό κράτος και κάλεσε τον πρόεδρο Μπάιντεν να μην αφήνει τον Ερντογάν να προσποιείται διαφορετικά. Τώρα, οι Αμερικανοί στέλνουν βασικά και το μήνυμα στον Ταγίπ Ερντογάν ότι το Οικουμενικό Πατριαρχείο βρίσκεται υπό την προστασία του. Άλλωστε, οι Αμερικανοί δεν ξεχνούν την εξυπηρέτηση που τους έκανε ο κ. Βαρθολομαίος, αναγνωρίζοντας την Ουκρανική Ορθόδοξη Εκκλησία. Πάντως, στην ανακοίνωση αναφέρεται ότι οι ΗΠΑ συνεχίζουν να ζητούν από την τουρκική κυβέρνηση να σέβεται το δικαίωμα στην ελευθερία της θρησκείας και των πεπιθήσεων, όπως κατοχυρώνεται στην Οικουμενική Διακήρυξη των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, και καλούν την Τουρκία να επιτρέψει την επαναλειτουργία της θεολογικής σχολής της Κάλκης, Μιχάλη. Λοιπόν, Μιχάλη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για το ρεπορτάζ. Καλό σου βράδυ.